εννοεί θα σέβεσαι. Δεν το απαιτώ, το έχω κερδίσει ρε, θα σέβεσαι. Δεν το απαιτώ, να το κερδίζω ρε, θα σέβεσαι. Θα σέβεσαι άτομο και αλήτωρο. Σε κατηγορώ, δεν σε κατηγορώ. Σε σεβαστικό και αυτό θα σέβεσαι. Δεν μπορείς να σέβεσαι. Δεν χαλάστηκα να ξέρεις κι αν δεν σέβεσαι. Το ξανασκάω και ξανασκάω. Στα δύσκολα δεν το σκάω. Όταν αρχίζω να χώνω δεν σκάω, σαν μπαλόνι σε σκάω. Μες στο σκάφος, μέσα στο μυαλό μου ρε, γιατί δεν έχω σκάφος. Αλλά σκέφτομαι γιατί σκάφω. Ήθελε να μας το παίξει κάφος. Δεν έπρεπε να σας μάθω. Δεν έπρεπε τίποτα να σας μάθω. Μόνο που δεν λέω καλά να πάθω. Ανανά με τα νερό και λίγο πάγο. Δεν έχω άγχος, αιώνια ψυχή με κατά βάθος. Αιώνια θα μένει ό,τι κι αν γράφω. Κάνω ό,τι νιώθω βλάκα μα δεν αντιγράφω. Στο έχω ξαναπεί, δεν τρώω κρουασάν. Μ' αρέσουν ταινίες του Άνταμ